Τι ήταν αυτό ρε στο ξενοδοχείο, το είδες? Έλεγε πρωινό 7 με 10. Πάω κι εγώ 7 η ώρα, αρχίζω να τρώω, κάτσε 9 είχα χορτάσει. Λέω τι κάνουμε τώρα, πως τρώνε άλλη μια ώρα. Εν τω μεταξύ έχω πάνω με ένα σερβιτόρο, με κοίταζε όλο το 2ωρο με τα μάτια γρουλωμένα, Λέω έτσι και κάνω τη σταματάω τώρα, μπορεί να φωνάξει το μέτρο και να πετάξουν έξω. Και δώσ' του να τρώω τώρα, έκανα υπομονή, τι να κάνω, κάτι μπαίνουν, τα φασόλια αυτά που σου είπα τα μικρά 4 πιάτα, έτσι. Αυγά, 12 αυγά έφαγα, τα ασπράδια για πρωτεΐνη και μετά έφαγα και τους κρόκους, κρίμα μην μείνουν. Γελάει ο μαλάκας, Κάτι θα θυμήθηκε. Τη μέρα του γάμου του. Και δώσ' του, σου λέω, φαΐ, δώσ' του φαΐ, κάτσε 10 παρά 20, λέω μέχρι εδώ είναι, θα πέσω κάτω ξερός. Έλεγα μέσα μου, Θεόλη μου βοήθησε, με κάνε μου χώρο, να αντέξω άλλα 20 λεπτά.